Έκτακτο δελτίο. Τέλος εποχής για την InstaShop στην Ελλάδα. Το ταξίδι της InstaShop ξεκίνησε στο Ντουμπάι το 2015 από δύο Έλληνες ιδρυτές, τον Γιάννη Τσιόρη και την Ιωάννα Αγγελιδάκη. Η ανάπτυξη της εταιρείας ήταν ραγδαία, καθώς πολύ σύντομα έγινε μία από τις μεγαλύτερες πλατφόρμες παραγγελίας ειδών σούπερ μάρκετ, φαρμακείου, pet shop και άλλων προϊόντων στη Μέση Ανατολή. Το 2020 η InstaShop εξαγοράστηκε από τη γερμανική Delivery Hero έναντι του αστρονομικού ποσού των $360 εκατομμυρίων σε μια συμφωνία ρεκόρ για τα τότε δεδομένα της ελληνικής startup σκηνής. Την ίδια χρονιά η εταιρεία διείσδησε και στην ελληνική αγορά, ωστόσο η πορεία της δεν ήταν η αναμενόμενη. Τα αίτια για την πτώση της εταιρείας μπορούν να αποδοθούν σε πολλούς λόγους. Ενδεικτικά να πούμε ότι η InstaShop ήταν από τις λίγες που έκανε τη συλλογή της παραγγελίας διαθέτοντας 2 άτομα ανακατάστημα, προκειμένου να διασφαλίζεται ότι η παράδοση γίνεται σε 45 με 60 λεπτά. Η InstaShop είναι η έκτη πλατφόρμα Quick Commerce που βάζει λουκέτο στην ελληνική αγορά. Αν σκέφτεσαι να φτιάξεις μια startup πάνω σε Q-Commerce, ξανασκέψου το.